Μόλις απορροφήσουμε ό,τι χρειαζόμαστε για να θρέψουμε την καταπληκτική μας μηχανή και να γεμίσουμε τις κυταρικές μπαταρίες μας, είναι εκπληκτικό τι μπορούμε να κάνουμε με αυτά χάρη στα καταπληκτικά σύνεργα που λέγονται μύες. Η απίστευτη ανθρώπινη μηχανή σε δράση. Σχεδόν κάθε μέρος του σώματός μας, από τους δέκτες του δέρματός μας μέχρι το κέντρο ισορροπίας στο εσωτερικό των αυτιών μας, βοηθούν ώστε αυτές οι περίπλοκες κινήσεις να φαίνονται σχεδόν αβίαστες, ακόμα και αυτοματοποιημένες. Όμως αν βρεθούμε κάτω από το δέρμα μας, βλέπουμε ότι ένας ιστός πάνω απ' όλα μας οθεί σε χιλιάδες διαφορετικές θέσεις. Από τα πέλματα των ποδιών μας, τις άκρες των δακτύλων μας, κάπου 650 μύες, σχεδόν το 40% της μάζας του σώματός μας, τροφοδοτεί κάθε κίνηση που κάνουμε. Καθώς η μέρα μας προχωρά, αυτοί οι σκελετικοί μύες μας βοηθούν να τα βγάλουμε πέρα, συνήθως χωρίς καν να το σκεφτόμαστε. Χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσαμε να τρέξουμε ή να ανοιγοκλείσουμε τα μάτια μας ή να μιλήσουμε. Hello? Για να ψιθυρίσουμε απλά μία μόνο λέξη, χρειάζονται μύες στο πρόσωπο, στα χείλη, στη γλώσσα, στο σαγόνι, στο λάριγγα. Περίπου 100 μύες. Πολλοί από αυτούς μας επιτρέπουν να συνοφριωθούμε, να χαμογελάσουμε, και όλοι οι 34 μύες στο πρόσωπο μας επιτρέπουν να φιλήσουμε. Το περπάτημα. Μια πολύ συντονισμένη σειρά από πτώσεις που τις είχαμε δεδομένες από τότε που ήμασταν μικρά παιδιά, απαιτεί όχι λιγότερους από 200 σκελετικούς μύες. Ραχιαίους μύες που μας εμποδίζουν να πέσουμε μπροστά, κοιλιακούς μύες που μας εμποδίζουν να πέσουμε προς τα πίσω. Χρειάζονται 40 περίπου μύες για να σηκώσουμε ένα πόδι και να το κινήσουμε προς τα μπρος. Τι μας δίνει λοιπόν όθηση? Αν μεγεθύνουμε έναν από αυτούς τους μύες σε κίνηση και πάμε ακόμα πιο κοντά σε εκατοντάδες μυϊκές ίνες που βρίσκονται κατά μήκος του, βρίσκουμε δύο πρωτεΐνες, την ακτίνη και την μυοσύνη, και οι ενέργειές τους είναι πολύ απλές. Ενώνονται και συμπιέζουν όπως τα γρανάζια σε ένα τροχό και χαλαρώνουν, απελευθερώνοντας το σφίξιμο και ξαναγυρίζουν στη φυσιολογική τους κατάσταση. And 3, 2, 1, go. Από αυτό παίρνουμε κάθε κίνησή μας. Όσο περισσότερο δουλεύουμε τους μύες μας, τόσο περισσότερη ακτίνη και μυοσύνη παράγουμε. Τόσο πιο ογκώδεις γίνονται οι σκελετικοί μύες μας, όπως επιδεικνύει η φέρελπης Ολυμπιονίκης Doreen Fulhart. Για να σηκώσει το βάρος, ο εγκέφαλος της στέλνει ηλεκτρικά ερεθίσματα κάτω από τα νεύρα στις μυϊκές ίνες, ζητώντας από την ακτίνη και τη μυοσύνη να σφίξουν και να αφήσουν. Από τα νεύρα στους μύες, το σύστημα είναι ένα θαύμα να το βλέπεις. Όμως είτε ανταγωνιζόμαστε σε ολυμπιακό επίπεδο ή απλά κάνουμε σχέδια για το δείπνο μας και διαλέγουμε ήδη από το μπακάλι, όλο το σύνολο θα ήταν εντελώς άχρηστο χωρίς μια βασική υποδομή. Αν ακολουθήσετε οποιονδήποτε μυ στη βάση του, μέσω μιας δέσμης ισχυρών εύκαμπτων ινών που καλούνται τένοντες, κάτω στο σημείο που στηρίζετε θα βρείτε ένα από τα πιο αξιόλογα υλικά, το οστό. 206 από αυτά τα θαύματα της εφαρμοσμένης μηχανικής είναι διασκορπισμένα σε όλο το σώμα. Αρκετά δυνατά για να στηρίξουν έως και 20% το βάρος του σώματός μας, αρκετά ελαφριά ώστε να ψηφούν τη βαρύτητα, εντούτοις αρκετά εύκαμπτα για να απορροφήσουν τις απροσμέτρητες επιδράσεις και συνδεδεμένα με τέτοιο τρόπο ώστε να προσφέρουν μια ατέλειωτη γκάμα κινήσεων. Αποτελώντας το 15% της μάζας του σώματός μας, τα οστά είναι αυτά που δίνουν το σχήμα μας. Χωρίς αυτά θα μοιάζαμε έτσι.
Αυτή ήταν η πρώτη ματιά του κόσμου σε ένα οστό μέσα σε ένα ζωντανό ανθρώπινο σώμα. Το αριστερό χέρι της κυρίας Μπέρτα Ρόντγκεν, όπως απεικονίστηκε το 1985 από το σύζυγό της, Βίλχελμ Ρόντγκεν, ο οποίος ανακάλυψε τις ακτίνες Χ. Η τεχνολογία έχει προχωρήσει πολύ από τότε και το ίδιο έχει κάνει και η αντίληψη που έχουμε για το οστό. Βαθιά στο κέντρο πολλών οστών, σε αυτόν τον ιστό που καλείται μυελός, κάπου 120 εκατομμύρια ερυθρά αιμοσφαίρια που μεταφέρουν οξυγόνο και 7 εκατομμύρια λευκά αιμοσφαίρια που πολεμούν τα μικρόβια γεννιούνται κάθε λεπτό και ταξιδεύουν σε όλο το σώμα. Προς την επιφάνεια, εξειδικευμένα κύτταρα κατασκευάζουν συνέχεια νέο οστό, ενώ άλλα κάνουν το αντίθετο και διώχνουν παλιές στιβάδες. Έτσι μεγαλώνει το οστό μαζί μας κατά τη διάρκεια της νιώτης μας και κρατιέται δυνατό για μεγάλο διάστημα αφού μεγαλώσουμε. Αν βγάλουμε όλο το μυελό, βλέπουμε ότι το οστό είναι μείγμα δύο ουσιών: το ορυκτό φωσφορικό άλας ασβεστίου και την πρωτεΐνη κολαγόνου. Είναι ένας ουράνιος συνδυασμός. Χωρίς το εύκαμπτο κολαγόνο, το οστό θα ήταν εύθραυστο σαν το γυαλί. Χωρίς το φωσφορικό άλας ασβεστίου θα ήταν τόσο δομημένο όσο ένα λάστιχο. Μαζί όμως είναι αρκετά ελαφριά για να ελιχθούν, αρκετά δυνατά για να προφυλάξουν τα πιο ευαίσθητα εσωτερικά μας όργανα και αρκετά ελαστικά για να διαρκέσουν μια ζωή.